Καλησπέρα σε όλους και σας ευχαριστώ που μπήκατε στο podcast αυτό το οποίο θα λέγεται η ελληνική κτηματαγορά. Είμαι ο Στεριάς ο Βασίλης, ασχολούμαι με τα ακίνητα τα τελευταία 25 χρόνια, όχι απαραίτητα από την άποψη της μεσητείας μόνο, αλλά από την εκτίμηση, την επένδυση και τη διαχείριση των ακινήτων. Ο στόχος μου δεν είναι απλά και μόνο να παρουσιάσω κάποιο ακίνητο, κάθε άλλο, είτε προς πώληση, είτε προς μίσθωση, οτιδήποτε άλλο. Στόχος μου είναι να μπορέσω να περάσω τη λογική η οποία υπάρχει πίσω από την ελληνική κτηματαγορά, με την εμπειρία που έχω και τις γνώσεις μου, όσο το δυνατόν καλύτερα σε εσάς και να σας βοηθήσω να καταλάβετε λίγο περισσότερο τους κανόνες οι οποίοι λειτουργούν στην ελληνική κτηματαγορά. Παρεμπιπτόντως, στο σημείο αυτό δεν υπάρχουν κανόνες οι οποίοι ισχύουν για πάντα. Ανάλογα με τις περιστάσεις, ανάλογα με τα χαρακτηριστικά της αγοράς, κάθε φορά η διαχείριση των διαδικασιών στην κτηματαγορά προσαρμόζονται στις διεθνείς ελληνικές εξελίξεις, στη διάθεση της αγοράς ή οτιδήποτε άλλο. Από εμένα δεν θα πάρετε ούτε απαντήσεις ότι ανεβαίνουν τα ακίνητα ή ότι κατεβαίνουν τα ακίνητα ή ότι είναι καλή στιγμή να επενδύσεις. Είμαι εναντίον αυτής της λογικής. Θεωρώ ξεκάθαρα ότι για να υπάρχει μια σωστή επένδυση έχει να κάνει με το χαρακτηριστικά του στόχου που έχει ο καθένας. Δεν υπάρχει κατάλληλο ακίνητο για όλους ή ακίνητο ευκαιρία. Το κάθε ένα είναι διαφορετικό και με βάση αυτό θα πάνε. Άρα ναι, θα έχετε συμβουλές, θα έχετε πώς αποτυπώνεται η αγορά, θα εξηγούμε διαδικασίες οι οποίες βρίσκουν εφαρμογή στην κτηματαγορά, στα ακίνητα, τι σημαίνει κόστος κατασκευής, τι σημαίνει μια αύξηση στο κόστος κατασκευής, πώς αντιμετωπίζουμε τη ζήτηση, τι τάσεις υπάρχουν στην αγορά. Είμαι αρκετά χρόνια στην αγορά αυτή και ιδιαίτερα στον χώρο των ακινήτων και πόσο μάλλον στην Ελλάδα, αλλά έχω δουλέψει και στο εξωτερικό και θα προσπαθήσω να φέρω και την εμπειρία μου από το εξωτερικό, αλλά πόσο μάλλον τη δική μου οπτική γωνία σε όλο αυτό το κομμάτι το οποίο λέγεται μονόπολη ακινήτων, να το πω πολύ απλά. Τώρα, σε αυτά τα 25 χρόνια της εμπειρίας μου, εκτός από εκτιμήσεις μεγάλων χαρτοφυλακίων ακινήτων, επενδυτικών σχημάτων, επενδύσεις σε πολύ μεγάλο βαθμό στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, είδα ξεκάθαρα ένα κενό που υπάρχει στην αγορά και δεν σας το κρύβω ότι είναι και ένα κομμάτι που με έκανε να δημιουργήσω αυτό το podcast, αυτό το κανάλι, για να αναλύω κάποια θέματα πάνω στα ακίνητα. Ο λόγος είναι ότι η εκτίμηση ωραίας αξίας με αυτό το οποίο βρίσκει εφαρμογή από την αγορά, υπάρχει ένα μεγάλο κενό. Αυτό το κενό προσπαθώ να καλύψω και προσπαθώ να εξηγήσω, διότι ναι μεν η θεωρία μπορεί να λέει 5 πράγματα, αλλά η πρακτική και η καθημερινότητα λέει κάποια άλλα. Άρα δεν είναι να προσπαθήσω να εξηγήσω ποια είναι η αξία ενός ακινήτου, αλλά περισσότερο να καταλάβετε και εσείς πώς λειτουργεί η αγορά. Δεν πρόκειται να ακούσετε σε αυτό το κανάλι ακίνητα ευκαιρίες όπως προείπα ή ότι η τάδε περιοχή ανεβαίνει ή δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να περιμένετε να ακούσετε. Θα ακούσετε πολλές φορές ότι ένα κατάλληλο ακίνητο για επένδυση για α επιχειρηματικό πλάνο είναι ιδανικό ένα διαμέρισμα στο κέντρο της Αθήνας, ας πούμε, ενώ για κάποιον άλλον, για κάποιο άλλο επιχειρηματικό πλάνο που θα θέλει μεγαλύτερη απόδοση, μεγαλύτερο ρίσκο, δεν ξέρω, ανάλογα μπορεί να είναι ό,τι χειρότερο αυτή η επένδυση. Άρα, όχι, δεν θα πουλήσω κάποιο ακίνητο μέσα αυτού του καναλιού, ούτε θα προσπαθήσω να πείσω κάποιους να αγοράσουν κάτι. Θα είναι ξεκάθαρα να σας βοηθήσω να επεξηγήσετε εάν για εσάς είναι κατάλληλη στιγμή να αγοράσετε το ακίνητο με τα χαρακτηριστικά που ζητάτε ή να το πουλήσετε ή να το μισθώσετε. Ξεκάθαρα. Δεν σας το κρύβω ότι μία από τις βασικές αιτίες που έκανα, που πήρα την απόφαση πιο σωστά να δημιουργήσω αυτό το κανάλι, είναι διότι μπαίνοντας στο ίντερνετ και διαβάζοντας τα νέα ή ακούγοντας συζητήσεις δεξιά και αριστερά, έχω κουραστεί να ακούω από διάφορες απόψεις και αναλύσεις, οι οποίες εν μέρη μπορεί να είναι βάσιμες και να έχουν κάποια ουσία, αλλά στην ουσία δεν λύνουν κάποιο πρόβλημα ή κάποιο ερώτηση που μπορεί να έχει ο ενδυνάμει αγοραστής, επενδυτής ή πολιτής. Άρα, οι προσδοκίες που έχει
ο κάθε ένας που θέλει να πουλήσει ένα ακίνητο ή να αγοράσει ένα ακίνητο, αυτές γκρεμίζονται από την πραγματικότητα η οποία έχει άλλα χαρακτηριστικά και άλλα δεδομένα. Αυτό γιατί συμβαίνει? Διότι πολλές φορές οι αγγελίες που διαβάζουμε στα πόρταλ, στα site, μεσητικών γραφείων ή οτιδήποτε άλλο δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Δεν είναι ένα φαινόμενο της Ελλάδας αυτό, ούτε είναι ένα φαινόμενο της εποχής. Είναι μια πραγματικότητα. Ξέρουμε πολύ καλά ότι τα ακίνητα στην Ελλάδα, η ελληνική κτηματαγορά που λέμε συχνά, δεν έχει κανόνες και είναι πολύ μεγάλη κουβέντα αυτή για το αν θα έπρεπε η πολιτεία να έχει επιβάλει κάποιους κανόνες σε αυτό το κομμάτι, αλλά επειδή είμαι πρακτικός άνθρωπος, πάω και το παίρνω σαν δεδομένο. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν κανόνες. Τι σημαίνει αυτό? Οποιοςδήποτε μπορεί να βγάλει μία αγγελία, να βάλει το ακίνητό του προς πώληση, είτε σαν ιδιώτης, είτε θέλει να το πουλήσει, είτε ονειρεύεται να το πουλήσει σε κάποια φοβερή τιμή. Μπαίνει λοιπόν μέσα, βλέπει μια αγγελία η οποία θυμίζει, έχει κοινά χαρακτηριστικά πιο σωστά με το ακίνητό του, έχει μια ζητούμενη τιμή χ, βάζει χ συν 20%, διότι θεωρεί ότι μόνο σε αυτή τη τιμή θα το πουλήσει, έχει κάθε δικαίωμα να το κάνει και δεν είναι παράνομο. Το κάνει λοιπόν αυτό και βάζει αυτή την αγγελία. Θα μου πείτε, τι με ενοχλεί? Καθόλου. Αυτό είναι κάτι το οποίο έχει δικαίωμα να το κάνει και ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί κάποιος να ερωτευτεί το ακίνητό του. 25 χρόνια κάνω τη δουλειά αυτή, δεν έχω πετύχει μια τέτοια περίπτωση κάποιος να ερωτευτεί και να δώσει 20 και 30% πάνω από τη τιμή της αγοράς. Προσέξτε όμως τώρα τι γίνεται. Ο άνθρωπος αυτός εύλογα ήθελε να πετύχει το μεγαλύτερη δυνατή τιμή για το ακίνητό του, διότι εκείνος έχει βαθμολογήσει ότι μόνο εάν πετύχει αυτή τη τιμή είναι διατεθειμένος να χάσει το σπίτι του, που με κόπο το αγόρασε, με διαδικασίες, με μεγάλη γραφειοκρατία, με μεγάλη διαδικασία ενδεχομένως το έχτισε και ούτω καθεξής. Το πρόβλημα είναι που βασίστηκε. Βασίστηκε σε κάποιες άλλες αγγελίες που και αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να είχαν βάλει κάτι αντίστοιχο. Δεν υπάρχουν επίσημα δεδομένα στην ελληνική κτηματαγορά που να αναφέρει ότι οι τιμές των παλαιών είναι διαμερισμάτων σε αυτή την περιοχή αυτής της επιφάνειας είναι σε αυτό το κομμάτι. Δυστυχώς όλα είναι σε ένα ομιχλώδες τοπίο. Ναι, η Τράπεζα της Ελλάδος κάνει μια αρκετά καλή προσπάθεια να προσεγγίσει λίγο το επίπεδο τιμών, αλλά, αλλά και αυτή η προσπάθεια χάνεται, διότι πρώτον λαμβάνει υπόψη της πάρα πολλές περιοχές και πάει μόνο με παλαιά και νεόδμητα ακίνητα, δεν λαμβάνει υπόψη της την επιφάνεια που έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Δεν έχει καμία σχέση πώς κινείται ένα διαμέρισμα 50 τετραγωνικών, για παράδειγμα στα νότια προάστια 40-50 ετών, το οποίο δεν ξέρει, δεν λαμβάνει υπόψη αν είναι κινησμένο ή όχι, με ένα διαμέρισμα νεόδμητο των 200 τετραγωνικών. Οι ίδιες παλαιότητες 200 τετραγωνικών. Είναι δύο διαφορετικά χαρακτηριστικά. Είναι μήλα με αχλάδια. Δεν είναι ίδια αγαθά τα οποία να συγκριθούν. Ναι, μεν μας δίνει κάποια εικόνα, κάποιο μπούσουλα αν θέλετε, αλλά απέχει πάρα πολύ από το να είναι μια αρχή για να μπορέσει κάποιος να κάνει μια επένδυση ή να πάρει μια απόφαση για να πουλήσει ή να αγοράσει το κινητό του. Άρα καταλαβαίνω ότι όλα αυτά καταλήγουν σε μια σύγχυση. Καταλαβαίνω ότι ο κόσμος δεν μπορεί να αποφασίσει εάν είναι κατάλληλη στιγμή να αγοράσει ή να πουλήσει το ακίνητό του και ευελπιστώ να βρει κάποιες απαντήσεις μέσα από αυτό το podcast. Τώρα, στο κομμάτι αυτό θέλω να είμαι ειλικρινής. Αυτό το οποίο θέλω να πάρετε και να κρατήσετε είναι ότι δεν θα δίνω tailor-made λύσεις, έτοιμες λύσεις ή προτάσεις ή συμβουλές. Θα αποτυπώνω την πραγματικότητα έτσι όπως εγώ τη διαβάζω και έτσι όπως εγώ την ερμηνεύω και θα εξηγώ γιατί την ερμηνεύω έτσι. Και με αυτά θα προσπαθώ εγώ να σας δείξω και να σας εξηγήσω ποια θα ήταν η κίνησή μου ή μια απόφαση που θα έκανα ανάλογα με τους στόχους που υπάρχει. Τώρα, κάθε μήνα, θα βάλω και το link από κάτω, στο site μου ανεβάζω και την ανάλυση της κτηματαγοράς για κάθε μήνα. Το κάνω αυτό τα τελευταία 7-8 χρόνια. Άρα κάθε μήνα πάω και αποτυπώνω το πού βρίσκεται η αγορά, ποιο είναι το στοιχείο το οποίο το επηρεάζει. Συνήθως στο τέλος του χρόνου κάνουμε και ένα απολογισμό το πώς κινήθηκε η κτηματαγορά, τι είχε να αντιμετωπίσει. Άρα το επόμενο podcast, μια φορά το μήνα δηλαδή, θα υπάρχει η ανάλυση του μήνα, δηλαδή που βρίσκεται, τι είναι αυτά τα οποία έχουν συμβεί και τι γίνεται. Ένα είναι αυτό το κομμάτι. Και ένα δεύτερο κομμάτι, έχω σκοπό να ανεβάζω ένα podcast για τον υπόλοιπο καιρό, όσο πηγαίνει καλά αυτό το κανάλι, μία φορά την εβδομάδα. Στόχος μου είναι κάθε Παρασκευή να ανεβαίνει το βίντεο, άρα μπορείτε να κάνετε subscribe ή οτιδήποτε άλλη διαδικασία θέλετε για να τα βλέπετε ή να τα αναζητάτε. Τώρα,
Σε κάθε podcast εγώ έχω βγάλει μια θεματολογία. Έχω βγάλει μια θεματολογία που έχει να κάνει με τα λάθη, τα πιο συχνά λάθη που κάνει κάποιος αγοραστής ή κάποιος πολιτής, το οποίο θα το αναλύω, το οποίο φυσικά ανάλογα με τη χρονική διάρκεια, δηλαδή σε 1-2 χρόνια μπορεί να τα επικαιροποιούμε γιατί μπορεί να αλλάζουν λίγο τα δεδομένα της αγοράς, αλλά θα με βοηθούσε πάρα πολύ και θα ήταν πολύ ενδιαφέρον στα σχόλια από κάτω να μου γράψετε τι θα θέλατε να πιάσουμε σαν θεματολογία, ε, για να καλύψω πιο συγκεκριμένα αυτό το οποίο θέλετε να ακούσετε ή να απαντήσετε. Εάν έχετε κάποια συγκεκριμένη ερώτηση, φυσικά μπορεί να μου το στείλετε είτε στο email μου κατευθείαν, είτε από κάτω στο σχόλιο και θα φροντίσω να σας απαντήσω. Τώρα, θα προσπαθώ να έχει διάρκεια το συγκεκριμένο podcast, το εβδομαδιαίο podcast, το πολύ μισή ώρα. Ξέρω και κατανοώ ότι παραπάνω είναι πάρα πολύ κουραστικό, θα βαρεθείτε ενδεχομένως, εύχομαι πως όχι βέβαια. Άρα, εάν πιάσουμε ένα θέμα το οποίο απαιτεί ανάλυση πάνω των 30 λεπτών, τότε απλά θα γίνει part A και part B, το οποίο ενδεχομένως να μην ανεβαίνει με διαφορά μιας εβδομάδας, μπορεί να ανεβαίνει και στα μέσα της επόμενης. Άρα θα προσπαθώ να καλύπτω τα θέματα αυτά, τις ερωτήσεις σας. Εάν χρειάζεται κάτι παραπάνω και πρέπει να αναπτύξουμε περισσότερο, προτιμώ να το σπάσω σε 2 κομμάτια παρά να αγχωθώ να περιορίσω την απάντησή μου σε 30 λεπτά και να μην καλύψω κάποιο κομμάτι και να μείνετε κι εσείς με ερωτηματικά. Θα προσπαθήσω να μην φλιαρώ. Δυστυχώς το έχω αυτό το προσόν, σε εισαγωγικά. Το σχεδιασμό στο podcast είναι να είμαι μόνος μου, να μην έχω κάποιον επισκέπτη, τουλάχιστον στην αρχή. Υπάρχουν κάποιες σκέψεις και κάποιες συζητήσεις με κάποια άλλα podcast για να κάνουμε κάποιες συνέργειες και να απαντάει ο ένας σε ερωτήσεις του άλλου. Θα το δούμε αυτό. Από εκεί και πέρα θα το δούμε τι γίνεται. Για όσους αρέσει να διαβάζετε βιβλία, έχω δημοσιεύσει και 3 βιβλία, τα οποία έχουν να κάνουν με την κτηματαγορά. Ένα έχει να κάνει με το πώς να βρείτε το σπίτι των όνειρων σας, ξεκάθαρα, ένας οδηγός, πώς να πουλήσετε το ακίνητό σας και ίσως αυτό που συγκεντρώνει τα περισσότερα στοιχεία είναι πώς να βρείτε το κατάλληλο ακίνητο για επένδυση. Το link πάλι υπάρχει από κάτω, θα το βρείτε και στο site μου, είναι και σε ψηφιακή μορφή. Από εκεί και πέρα δεν νομίζω ότι χρειάζεται κάποιος ένα βιβλίο για να διαβάσει, για να δει λίγο πώς θα πουλήσει το ακίνητό του ή πώς θα βρει το πρώτο του ακίνητο για επένδυση. Όλα αυτά πρέπει λίγο να τα αξιολογήσει. Η χρονική περίοδος είναι πάρα πολύ βασική, οι στόχοι του είναι πάρα πολύ βασικοί. Κανείς δεν χρειάζεται κάποιον ειδικό για να του πει τι πρέπει να κάνει. Αλλά η εμπειρία που έχουμε εμείς που ασχολούμαστε με την κτηματαγορά επαγγελματικά, που τη βλέπουμε καθημερινά, βλέπουμε τι συμβαίνει, ποιες είναι οι τάσεις, ποια είναι τα προβλήματα τα οποία συναντιούνται, είτε από γραφειοκρατικής πλευράς, είτε από καθημερινότητα. Εκεί αυτή είναι μια πληροφόρηση που αξίζει να πάρετε. Άρα η γνώση και η πληροφόρηση δεν είναι προσόν και πολλές φορές ακούω πολλούς που με ρωτάω το μεσίτη μου και δεν μου απαντάει. Κρατάει τις πληροφορίες τα μυστικά για τον ίδιο. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Ο μεσίτης έχει την ευθύνη να σε απαντήσει κατάλληλα. Η πιο συχνή ερώτηση που ακούω είναι πώς βλέπεις τα ακίνητα, πώς πάνε τα ακίνητα. Δεν είναι μια ερώτηση που μπορούμε να απαντήσουμε απλά. Πώς πάει η κτηματαγορά, ανεβαίνει, κατεβαίνει. Είναι σαν να απαντήσεις πώς πάει το χρηματιστήριο γενικότερα ή πώς πάει η οικονομία της Ελλάδας γενικότερα. Ναι, κάποιους τομείς ή κάποιες μετοχές μπορεί να ανεβαίνουν γιατί βγάζουν καλά αποτελέσματα. Κάποιες άλλες μπορεί να μην πηγαίνουν καλά. Ένα ακίνητο σε μια πολύ καλή περιοχή ανερχόμενη μπορεί να αντιμετωπίζει άλλο πρόβλημα. Επειδή η διάρθρωσή του να είναι λίγο περίεργη, να μην μπορεί να πουληθεί, να μην μπορεί να μισθωθεί. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να λάβει κάποιος υπόψη του. Επίσης, ένα πολύ βασικό στοιχείο που δεν πρέπει να μπλέκουμε στην κτηματαγορά. Το τι αρέσει σε εμάς σαν ακίνητο δεν σημαίνει ότι είναι έτοιμη να το αγκαλιάσει η κτηματαγορά. Αυτό το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι τα εξοχικά ή τα σπίτια σε νησιωτικούς προορισμούς, που αν κάποιος τα οικοδομήσει σύμφωνα με τους δικούς του προδιαγραφές, με τα δικά του θέλω του, δηλαδή μεγάλο σαλόνι, αριθμό υπνοδωματίων ή οτιδήποτε άλλο, για εκείνο μπορεί να είναι το όνειρο ζωής και να μπορεί να είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο, αλλά να μην είναι εμπορικό. Αυτό το συναντάμε πολύ συχνά. Και πολλές φορές δεν υπάρχει η αντίληψη ότι μπορούμε πολύ εύκολα να κατεδαφίσουμε και να διορθώσουμε τη διαρρύθμιση την οποία υπάρχει. Αυτό τελικά δεν είναι τόσο απλό, όχι μόνο πολεοδομικά πολλές φορές, αλλά και πρακτικά. Διότι αυτό αφαιρεί
κομμάτι του κόστους, κέρδους και του χρόνου. Και μιας που αναφέραμε λίγο το κομμάτι του χρόνου. Ένα πολύ συχνό λάθος, κλέβω τώρα από το επόμενο podcast, από το παραεπόμενο μάλλον πιο σωστά podcast, ένα από τα πιο συχνά λάθη που κάνει κάποιος επενδυτής στα ακίνητα είναι να στέκεται μόνο στο ποσοστό κέρδους. Έχετε και σου λέει κάποιος, αγόρασα ένα ακίνητο 100.000 και θα συζητήσουμε αν 100.000 ήταν η τιμή συμφωνίας ή αν ήταν η τελική τιμή κόστους μαζί με όλα που συνοδεύτηκαν και το πούλησε 120 ή 130, έβγαλα 30% κέρδος. Ακούγεται κάτι πολύ εντυπωσιακό και μπράβο του. Έχει διαφορά το 30% να έγινε σε ένα χρόνο ή σε 6 μήνες. Έχει διαφορά να έγινε σε 5 ή σε 10 χρόνια. Αν είσαι 10 χρόνια με πληθωρισμό 4%, κατά μέσο όρο έχεις 3% απόδοση, αφού αυτομάτως αποτυχάνει. Είναι μια επένδυση η οποία δεν είχε την απόδοση που θα μπορούσε να έχει με άλλη μορφή επένδυσης. Και ξέρετε, η απόδοση, θα με ακούσετε πολύ συχνά να το λέω, έχει άμεση σχέση με το ρίσκο που έχουμε σε κάθε ακίνητο. Εάν αγοράζουμε ένα ακίνητο το οποίο δεν είναι τόσο εμπορικό, είναι σε μια περιοχή η οποία είναι στοίχημα αν θέλετε να βγει καλά, δεν είναι τόσο απλό το να βρούμε τον επόμενο αγοραστή. Ναι, μπορεί να το πέτυχε κάποιος. Μπορεί να ήταν τυχερός, μπορεί να βρει και αυτό που το ήθελε, να πετύχει την κατάλληλη στιγμή. Δεν αποκλείεται αυτό. Αλλά διερωτάμε πολλές φορές εάν αυτός ο επενδυτής ήξερε τον παρονομαστή που έχει να κάνει με το ρίσκο. Το ρίσκο, ξέρετε, πολλές φορές μπορεί να είναι πάρα πολύ ψηλό. Στην Αμερική όταν ήμουνα, είχα δει ένα ακίνητο το οποίο κατάφερε κάποιος να αγοράσει και να το πουλήσει με κέρδος σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και είχε βγάλει ένα πολύ αξιόλογο κέρδος. Και το είχα πει στο αφεντικό μου που το φωνάζω με το Ράμο, ακόμα έχω επικοινωνία μαζί του, φοβερή εμπειρία πάνω στα ακίνητα και σε μια πολύ δομημένη αγορά της Αμερικής. Και το είχα πει ότι εντυπωσιακή η επένδυση. Και μου λέει: χάλια είναι. Κάτσε μισό λεπτάκι. Σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, με ρίσκο βέβαια, έβγαλε ένα πάρα πολύ αξιοπρεπές. Το θαύμαζα το κέρδος που πήρε. Και είναι και μου λέει: ξέρεις κάτι, εάν δεν το είχε αγοράσει ο συγκεκριμένος αγοραστής, ο οποίος μόλις είχε μετακομίσει, έψαχνε συγκεκριμένο σπίτι με συγκεκριμένες προδιαγραφές και είχε τη ρευστότητα να το αγοράσει, δεν θα έβρισκε άλλον αγοραστή ούτε μέσα στο εκατομμύριο. Άρα ναι, πέτυχε ένα κέρδος 30-40% μέσα σε 6 μήνες, αλλά το ρίσκο ήταν τόσο ψηλό που μου λέει καλύτερα να έχει πάει στο καζίνο να παίξει, στη ρουλέτα, άσπρα μαύρα. Εκεί έχει περισσότερες πιθανότητες να κερδίσει. Άρα ναι, ρίσκαρε, του βγήκε, δεν σημαίνει όμως ότι αυτό βασίστηκε σε μελέτη και σε στατιστικά δεδομένα. Δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να κάνουμε επενδύσεις με ρίσκο. Κάθε άλλο. Αλλά θα πρέπει να ξέρουμε το ρίσκο το οποίο παίρνουμε, να ξέρουμε ότι τα πάντα μπορούν να αλλάξουν ανά πάσα στιγμή. Νομίζω αυτό δυστυχώς το ζούμε ιδιαίτερα με όλες τους πολέμους, τις πολιτικές που αλλάζουν σε ελληνικό και σε παγκόσμιο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Άρα τα πάντα μπορούν να αλλάξουν ανά πάσα στιγμή. Ένα το κρατούμενο. Και δεύτερο το κρατούμενο είναι θέλω να σας βοηθήσω, αυτός είναι ο στόχος μου, αυτό το όνειρό μου, να έχετε πλήρη γνώση της επένδυσης που πάτε να κάνετε. Είτε λέγεται πώληση, είτε λέγεται αγορά. Ξέρετε, η επένδυση ξεκινάει με την εκτίμηση του στόχου, την έβρεση του διαμερίσματος, του ακινήτου πιο σωστά, την αγορά, ό,τι και αν σε περιλαμβάνει αυτό, και μετά την πώληση και την ίσπραξη του κέρδους. Άρα έχει μια διαδικασία. Άρα η επένδυση δεν είναι μόνο η αγορά, είναι και η πώληση πολλές φορές. Δεν έχω κάτι άλλο παραπάνω να σας πω. Θα δείτε και το site μου από κάτω, εάν θέλετε κάτι. Έχει όλα τα στοιχεία μου εκεί και φόρμα επικοινωνίας. Θα χαρώ πολύ να ακούσω σχόλιά σας ή οτιδήποτε άλλο ή ερωτήσεις σας. Ένα έτσι σύντομο πρόγραμμα. Την επόμενη εβδομάδα θα ανέβει το επόμενο podcast που έχει να κάνει με το που βρέθηκε η κτηματαγορά για το μήνα Απρίλιο. Θα αναλύουμε τα δεδομένα και τις τάσεις. Και μετά τα επόμενα τα οποία έχουμε να κάνουμε είναι τα 10 πιο συχνά λάθη που κάνει ο αγοραστής και ο πολιτής. Να αναλύσουμε ξεχωριστά σε podcast σε ένα άλλο επεισόδιο τι σημαίνει κόστος κατασκευής. Και θα μπουν όλα τα υπόλοιπα σε σειρά και ενδεχομένως εμβόλυμα να μπουν κάποιες από τις δικές σας ερωτήσεις ή αναλύσεις. Αυτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ιδιαίτερα όσοι μείνανε και μέχρι το τέλος. Εύχομαι να σας άρεσε και θα είμαστε επικοινωνία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.